Καλησπέρα σε όλους τους αναγνώστες του GameWorld.gr. Σήμερα στη δεύτερη εκπομπή των Retro Gamers θα μιλήσουμε για το Magnavox Odyssey, την πρώτη κονσόλα που δημιουργήθηκε ποτέ το 1972. Τα video games είχαν μπει επίσημα στη ζωή μας το 1962 με το Space War, το οποίο δημιουργήθηκε από τον Steve Russell στο MIT, και το 1972 ο Ralph Baer, ένας Γερμανός ο οποίος δούλευε για την αμερικάνικη εταιρεία Magnavox, αποφάσισε να μεταφέρει τα video games στο σπίτι μας. Έτσι δημιουργήθηκε το Magnavox Odyssey, η πρώτη κονσόλα την οποία έχουμε την τύχη εδώ στο GameWorld.gr να σας την παρουσιάσουμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα στο YouTube. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς το 1972 τα games μπήκαν για πρώτη φορά στο σπίτι μας. Έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένατε λοιπόν, το έχετε ζητήσει πολλές φορές από τα σχόλιά σας. Ήρθε η ώρα να σας παρουσιάσουμε το Magnavox Odyssey, την πρώτη κονσόλα που δημιουργήθηκε το 1972. Είναι η πρώτη κονσόλα στην ιστορία των video games. Την είχαμε δει στο Game Maniacs, στο επεισόδιο 3α, στο σπίτι του Κώστα Κυριάκη Μπίτζαρου, εκεί την είδαμε για πρώτη φορά. Και τώρα πλέον έχουμε ένα δικό μας Magnavox Odyssey στο Game World, το οποίο θα σας παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως. Η κονσόλα έχει δημιουργηθεί από τον Γερμανό Ralph Baer, γεννημένος στις 8 Μαρτίου του 1922, ετών 91 σήμερα, ο οποίος μάλιστα έχει τιμηθεί και με βραβείο από τον George Bush. Είναι προϊόν της αμερικάνικης εταιρείας Magnavox, κυκλοφόρησε όπως είπαμε το 1972 και πούλησε 330.000 αντίτυπα παγκοσμίως, κυρίως βέβαια στην Αμερική, όπου και μπορείτε να την βρείτε σήμερα μέσω eBay σε τιμή που ξεκινάει από τα $300 και φτάνει μέχρι τα 400, ανάλογα με το τι πουλάει ο καθένας και πόσο σπάνια είναι η κάθε κονσόλα. Πούμε και τις διαστάσεις της κονσόλας: 44 εκατοστά επί 44, είναι τετράγωνη όπως βλέπετε, ενώ σε ύψος είναι περίπου 15,5 εκατοστά. Όπως καταλαβαίνετε είναι και από τις μεγαλύτερες σε όγκο κονσόλες. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το unboxing. Όπως βλέπετε η κονσόλα είναι διόρροφη, αποτελείται από δύο πατώματα. Στο πάνω μέρος έχουμε τις διαφάνειες. Αυτές οι διαφάνειες εφάπτονται πάνω στην οθόνη της τηλεόρασής μας και με αυτές κατά κάποιο τρόπο αλλάζει η λειτουργία του παιχνιδιού. Φυσικά οι διαφάνειες αυτές χρησιμοποιούνταν στις παλιές τηλεοράσεις CRT, τις λεγόμενες καθοδικού σωλήνα, ακριβώς επειδή περιείχαν ηλεκτρόνια τα οποία δημιουργούσαν ένα μαγνητικό πεδίο, όπου η διαφάνεια εφάπτονταν πάνω, δηλαδή από το μαγνητικό πεδίο της τηλεόρασης μπορούσε και κόλλαγε κατά κάποιο τρόπο στην οθόνη. Θα τις δούμε στη συνέχεια αναλυτικά αυτές τις διαφάνειες, καθότι κάθε μία αντιπροσωπεύει ένα διαφορετικό παιχνίδι. Αυτό εδώ είναι το manual του Magnavox Odyssey. Το οποίο περιέχει πληροφορίες για το πώς θα συνδέσετε την κονσόλα με το RF switch τότε. Πρώτη κονσόλα, πρώτες δυσκολίες. Προσπαθούσε ο κόσμος να καταλάβει πώς δουλεύει το όλο σύστημα, το οποίο δεν διέφερε και πολύ από ένα Atari 2600 για όσους είχαν. Ήταν η παλιά λογική του RF switch και των μετέπειτα κονσολών δεύτερης και τρίτης γενιάς που ακολουθήθηκε. Εδώ μας δείχνει τα χειριστήρια πώς συνδέονται και το reset button που θα δούμε στη συνέχεια. Με τα overlays πώς δουλεύει το όλο σύστημα. Ότι εφάπτονται στη τηλεόραση και έχουμε 6 διαφορετικές δισκέτες για αρχή. Συνολικά έχουν βγει 11 στο Magnavox Odyssey, θα τις δούμε στη συνέχεια. Και κάθε δισκέτα έχει διαφορετική λειτουργία. Μικρές οι διαφορές βέβαια. Και μπορούμε με τις διαφάνειες και αλλάζουμε τον τρόπο παιχνιδιού. Εδώ δείχνει τα διάφορα games. Όπου games βάλετε διαφορετική διαφάνεια. Κατά βάση η κονσόλα κάνει περίπου την ίδια λειτουργία στα pixels που κινεί, απλά οι διαφάνειες δημιουργούν κάποιες, ας το πούμε, παραλλαγές. Εδώ είναι τα διάφορα games, τα οποία θα δούμε και μετά. Από οικογενειακά έτσι επιτραπέζια για μικρές ηλικίες, μέχρι ρουλέτα για τους τζογαδόρους, από εκπαιδευτικά μέχρι τζογαδόρικα και με το rifle που θα δούμε στο τέλος. Αυτό είναι το manual του Magnavox Odyssey. Στο πάνω μέρος του Magnavox Odyssey συναντάμε ακόμη διάφορα εξαρτήματα για τα games που έχει, όπως κάρτες για το baseball, χρήματα για τη ρουλέτα, εδώ οι αντίστοιχες μάρκες, ο χάρτης
για το παιχνίδι γεωγραφίας. Επίσης για τη ρουλέτα το τραπέζιο που ρίχνονται τα πονταρίσματα. Για το Cat and Mouse ένα άλλο game, διάφορα αυτοκόλλητα. Για το Simon Says ένα παιχνίδι για μικρές ηλικίες, διάφορες κάρτες τις οποίες θα πρέπει οι μικροί κυρίως φίλοι που χρησιμοποιούν το Odyssey να βρουν σημεία του σώματος. Εδώ έχουμε ένα εξάρτημα για το Sega Master System, το οποίο θα σας χρησιμεύσει ώστε να συνδέσετε όχι μόνο το Odyssey αλλά γενικά όλες τις παλιές κονσόλες στην οθόνη της τηλεόρασής σας. Όσοι έχετε Master System πραγματικά κρατήστε το RF Switch γιατί θα σας χρησιμεύσει. Έχουμε πίνακα του Score, μία θήκη μπαταριών για να μπορέσετε να αντικαταστήσετε την αντίστοιχη που υπάρχει στο Odyssey αν παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα οξύδωσης. Έχουμε και μια εναλλακτική δηλαδή. Ευχαριστήριο σημείωμα από τη Magnavox για την αγορά του Odyssey. Το manual για το παιχνίδι της γεωγραφίας. Κάποια άλλα manuals παιχνιδιών. Εδώ είναι αν χρειαστούμε πρόβλημα με το Odyssey και μας χαλάσει. Κάποια σημεία για service τα οποία σήμερα δεν ισχύουν και τόσο γιατί η Magnavox έχει σταματήσει να υποστηρίζει το Odyssey. Εδώ μας λέει ότι έχει κατασκευαστεί με τα υψηλότερα στάνταρ για την εποχή του 1972 φυσικά. Εδώ είναι οι κάρτες για το Haunted House. Ένα adventure παιχνίδι το οποίο θα δούμε παρακάτω. Το πρώτο ίσως horror adventure που είχε κατασκευαστεί την εποχή εκείνη. Και περνάμε στο Magnavox Odyssey. Αυτό είναι ένα από τα δύο χειριστήρια του Magnavox Odyssey, τα οποία συνδέονται σε αυτήν εδώ την υποδοχή για τον πρώτο παίχτη. Εδώ μπαίνει το πρώτο χειριστήριο. Εδώ το δεύτερο χειριστήριο, το shooting rifle, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Από αυτό εδώ το σημείο ρυθμίζουμε το πόσο θα κεντράρει η εικόνα στην οθόνη της τηλεόρασης. Και αυτό εδώ χρησιμεύει για την ταχύτητα του pixel, το πόσο γρήγορο ή αργό θα είναι το παιχνίδι μας αντίστοιχα. Όσο πιο γρήγορα η ταχύτητα του pixel, τόσο πιο δύσκολο θα είναι να χτυπήσουμε το μπαλάκι αντίστοιχα στο table tennis ή και στα υπόλοιπα games που θα δούμε στη συνέχεια, που είναι παραλλαγές του Pong. Βλέπετε εδώ το σημείο που κινείται οριζόντια το pixel στην οθόνη και εδώ το αντίστοιχο που το κινείται κάθετα. Το reset button, σε περίπτωση που το παιχνίδι κολλήσει ή θέλετε να ξεκινήσετε νέο game και θέλετε να κάνετε reset το pixel που χρησιμεύει ως μπαλάκι. Εδώ το καλώδιο ιδιαίτερα χοντρό, βλέπετε, και ανθεκτικό. Τα χειριστήρια πραγματικά δεν χαλάγανε με τίποτα τότε. Ένα τροποποιημένο καλώδιο RF για την οθόνη μας, το οποίο έχει κατασκευάσει ο άνθρωπος που μας πούλησε την κονσόλα μέσω eBay, όπου δέχεται διάφορα extensions. Αυτό εδώ είναι για να το συνδέσετε σε αμερικάνικη τηλεόραση, αλλά δεν μας χρησιμεύει, το αφαιρούμε και συνδέοντάς το με το RF switch του Master System μπορούμε αντίστοιχα να συνδέσουμε το Magnavox Odyssey στην τηλεόρασή μας. Το συγκεκριμένο RF switch πηγαίνει στην υποδοχή Game Cord. Εδώ είναι το antenna game switch, το original του Odyssey. Μας είναι περιττό, δεν έχουμε αμερικάνικη τηλεόραση. Το AC adapter, αυτό είναι ένα καλώδιο τροφοδοσίας αλλά για αμερικάνικες πρίζες, οπότε χρειαζόμαστε μετασχηματιστή, όχι μετατροπέα ρεύματος, απλά να το συνδέσουμε στην πρίζα, αλλά μετασχηματιστή, έτσι ώστε να μην κάψουμε την κονσόλα. Εγώ προσωπικά σας προτείνω, σίγουρα μπαταρίες είναι ο πιο safe τρόπος. Εδώ είναι η κονσόλα. Το Odyssey είναι κατασκευασμένο από πλαστικό, όπως βλέπετε, με ξύλο σε ένα σημείο του, χαρακτηριστικό πολλών ακόμη κονσολών της εποχής. Το έχει και το Atari 2600. Η τροφοδοσία του είναι από εδώ ακριβώς, σε περίπτωση που δεν λειτουργούμε με μπαταρίες αλλά με καλώδιο ρεύματος. Ας δούμε τώρα το κάτω μέρος του Magnavox Odyssey, εκεί όπου συναντάμε τα πιστοποιητικά γνησιότητας της κονσόλας. Όπως βλέπουμε, η κονσόλα είναι η πρώτη σειρά που κυκλοφόρησε, Run 1. Παρατηρούμε την θέση των μπαταριών. Η κονσόλα λειτουργεί με δύο τρόπους, είτε με μπαταρίες είτε με τροφοδοσία μέσω ρεύματος. Αρκεί να δώσουμε στην κονσόλα τροφοδοσία 9V. Εδώ μπορείτε να δείτε τη θέση όπου μπαίνουν οι μπαταρίες και συγκεκριμένα το Magnavox Odyssey δέχεται 6 μπαταρίες των 1,5V κάθε μία. Ας δούμε τώρα πιο αναλυτικά τα games του Odyssey. Το πρώτο game είναι το κλασικό Pong,
το οποίο παίζεται χωρίς διαφάνειες, απλά με τα δύο controllers της κονσόλας, όπου προσπαθούμε να κατευθύνουμε το μπαλάκι στην περιοχή του άλλου, χρησιμοποιώντας όλη την οθόνη φυσικά, και αν το καταφέρουμε κερδίζουμε ένα πόντο. Ένα πολύ απλό game, το οποίο έχει κυκλοφορήσει και σε arcade, θυμίζω. Το είχατε προλάβει μόνο οι παλιοί, οι υπόλοιποι φυσικά και το έχετε παίξει online. Είναι ένα αρκετά απλό παιχνίδι, ίσως από τις πρώτες μορφές παιχνιδιού που έχουμε δει μαζί με το Space War. Το νούμερο 2 είναι το Fun Zoo, ένα εκπαιδευτικό παιχνίδι για παιδιά. Από εδώ και πέρα περνάμε σε games με διαφάνειες, το οποίο το έχουμε και boxed. Είστε λοιπόν σε ένα ζωολογικό κήπο και θα πρέπει να βρείτε ποιο ζώο απεικονίζεται στην οθόνη. Για τις μικρές ηλικίες λοιπόν, προφανώς για παιδιά έως 5 ετών φαντάζομαι, λέμε για παράδειγμα στο μικρό μας φίλο να πατήσει το reset button, το pixel θα πάει κάπου στην οθόνη και εκεί θα πρέπει να βρει αντίστοιχα, π.χ. αν πάει εδώ, να μας πει ότι το ζώο αυτό είναι ο ελέφαντας, και εδώ οι κάρτες λένε πολύ απλά τη λύση του τι ζώο είναι το κάθε τι που συμβολίζεται στη διαφάνεια πάνω. Αναλόγως λοιπόν με το που κάθεται το pixel θα πρέπει ο παίχτης να πει ποιο ζωάκι είναι αυτό. Φυσικά αυτό είναι το πιο, ας πούμε, junior game του Magnavox Odyssey για πολύ μικρές ηλικίες. Στο ίδιο cartridge, εκτός από το Fun Zoo, είχαμε και το Simon Says, όπου θα πρέπει αντίστοιχα να βρείτε το σωστό σημείο σώματος όπου θα καθίσει το pixel, πάλι πατώντας το reset button. Βλέπετε που θα κάτσει το pixel σας. Το ότι έχω δύο διαφάνειες, μικρή και μεγάλη, είναι γιατί η Magnavox είχε προβλέψει ότι θα υπάρχουν μικρές και μεγάλες τηλεοράσεις. Οι κάρτες του Simon Says είναι αυτές εδώ. Αν, ας πούμε, κάτσει εκεί το pixel, θα πρέπει ο παίκτης να πει ότι είναι το χέρι. Αν κάτσει εδώ, θα πρέπει να πει ότι είναι το μάγουλο. Εδώ το πόδι, το αυτί και ούτω καθεξής. Έχει μέχρι και σημεία σώματος του κατοικιδίου. Επίσης, παιχνίδι για μικρές ηλικίες. Με τη δεύτερη δισκέτα παίζεται και το σκι, από το οποίο θα πρέπει να φτάσετε από το ένα σημείο στο άλλο. Εδώ δεν πατάτε το reset button, χρησιμοποιείτε απλά τις λειτουργίες του χειριστηρίου. Εδώ κινείς το οριζόντια, εδώ κάθετα, και θα πρέπει αντίστοιχα να φτάσετε από το σημείο Α στο σημείο Β. Εδώ. Ας περάσουμε στην τρίτη δισκέτα, όπου έχουμε το παιχνίδι τένις. Η λειτουργία της τρίτης δισκέτας έχει την εξής διαφοροποίηση σε σχέση με την πρώτη, ότι δημιουργεί κάποιες πιο μικρές εστίες και δεν χρησιμοποιεί όλη την οθόνη για να πετύχετε το λεγόμενο πόντο, αλλά σας έχει πιο μικρές εστίες. Το πρώτο παιχνίδι είναι το τένις, αγαπημένο. Μετά έχουμε το Analogic, ένα παιχνίδι με αριθμούς. Το επόμενο game είναι το αμερικάνικο ποδόσφαιρο, το οποίο οι Αμερικανοί το λένε football, εμείς το λέμε rugby. Εδώ είναι οι κάρτες με τις οποίες παίζατε. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μιλάμε απλά για video games, αλλά για επιτραπέζιο το οποίο έχει τη μορφή ενός video game. Έτσι έβλεπαν τότε οι Αμερικανοί την πρώτη κονσόλα, το Magnavox Odyssey. Εδώ είναι, ας πούμε, η σέντρα, εδώ είναι όταν θέλετε να τρέξετε. Ανάλογα με τις κάρτες πραγματοποιείτε και την αντίστοιχη κίνηση, η πάσα. Και τέλος έχουμε το Ice Hockey. Επίσης με την τρίτη δισκέτα υπάρχουν και κάποια games τα οποία δεν διαθέτουμε. Το Baseball, το Brainwave που είναι εξαιρετικά σπάνιο, και το Soccer, το οποίο πραγματικά δεν νομίζω να έχει πουλήσει ιδιαίτερα, γιατί είναι ευρωπαϊκό κυρίως άθλημα και οι Αμερικανοί δεν το είχαν και ποτέ σε εκτίμηση. Αλλά όλα τα games αυτά είχαν περίπου την ίδια λειτουργία. Η τρίτη δισκέτα απλά κλείνει την κάθετο που χρησιμοποιούσαμε στο Pong, την κλείνει σε μια μικρή εστία. Η ίδια λειτουργία ακολουθείται σε όλα τα games της δισκέτας νούμερο 3. Πάμε στη δισκέτα νούμερο 4. Εδώ μπορούμε να παίξουμε καταρχήν το παιχνίδι Cat and Mouse, στο οποίο χρησιμοποιούν και αυτά τα αυτοκολλητάκια, και όπου ένας παίχτης κάνει το ποντίκι και άλλος τη γάτα, ο ένας πρέπει να ξεφύγει και άλλος προσπαθεί να τον πιάσει. Η διαφάνεια μοιάζει με σταυρόλεξο και κανονικά κινείστε στα άσπρα τετραγωνάκια, αλλά επειδή και οι δύο παίχτες μπορούν να περάσουν πάνω από τα μπλε τετραγωνάκια χωρίς να τους ενοχλήσει κανείς, καταλαβαίνετε ότι το παιχνίδι δεν έχει και ιδιαίτερο νόημα. Στο ίδιο μοτίβο είναι και το Haunted House. Είναι ίσως το πρώτο horror adventure που κυκλοφόρησε, και όπου θα πρέπει ο ένας παίχτης να κρυφτεί μέσα στο σπίτι και ο άλλος τον βρει. Αν τα δύο pixels συμπέσουν μεταξύ τους, τότε κερδίζει αυτός που κυνηγάει τον άλλο. Το Haunted House είχε και αυτές εδώ τις κάρτες που απεικόνιζαν διάφορα σημεία του σπιτιού, στα οποία μπορούσε από τη μία να κρυφτεί ο παίχτης και από την άλλη άλλος να προσπαθήσει να τον βρει. Επίσης υπήρχαν και διάφορα ποιηματάκια σε αυτές τις κάρτες, έτσι ψηλό horror. Και βλέπετε ότι έχει και lore.
μας λέει ότι στη μνήμη του αγαπημένου μας θείου που πέθανε το 1871. Το επόμενο παιχνίδι που θα δούμε είναι το Invasion. Είναι το πρώτο παιχνίδι στρατηγικής που δημιουργήθηκε ποτέ. Το Invasion παίζεται με 3 δισκέτες. Την 4, την 5 και την 6. Στόχος σας είναι να καταλάβετε όλα τα κάστρα του αντιπάλου και να αναπτύξετε επιθέσεις από στεριά και θάλασσα. Φυσικά, ως ένα ηλεκτρονικό strategy είναι αρκετά δύσκολο να το παίξει κάποιος. Γενικά οι κανόνες του είναι κάπως περίπλοκοι. Έχει κλασικά την διαφάνειά του. Αυτά είναι τα πιόνια μπλε, κίτρινου, μαύρου και πράσινου χρώματος, καθώς το παιχνίδι μπορεί να παιχτεί με έως και 4 άτομα. Στο κουτί υπάρχει μία ακόμη διαφάνεια και υπάρχει και αυτό το board, το οποίο τοποθετείται μπροστά στους παίκτες και εκεί ο καθένας βάζει τα πιόνια του στις περιοχές που έχει καταλάβει. Ας δούμε όμως πώς παίζεται το Invasion, το πρώτο παιχνίδι στρατηγικής που δημιουργήθηκε ποτέ. Έχουμε εδώ έναν πίνακα, στον οποίο 2 έως 4 παίκτες τοποθετούν τα πιόνια τους στις γωνίες που βλέπετε. Βάζουν ένα πιόνι σε κάθε κάστρο, αυτά είναι mini κάστρα που βλέπετε, και 2 πιόνια έξω από αυτά τα κάστρα. Ξεκινάμε δηλαδή με 6 πιόνια. Αφού τελειώσει κάθε γύρος, κάθε παίκτης αποκτά 3 νέα tokens, συν 5 επιπλέον tokens, ας τα πούμε πιόνια, για κάθε κάστρο που έχει. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή, αφού τελειώσει ο πρώτος γύρος, θα αποκτήσω 3 tokens, συν 5 γιατί έχω μία περιοχή, σύνολο 8. Καταλαβαίνετε λοιπόν νέες περιοχές στο χάρτη. Όταν θέλετε να επιτεθείτε σε κάποια περιοχή αντιπάλου, τότε χρησιμοποιείτε μία από τις 3 κάρτες που αντικατοπτρίζουν 3 διαφορετικές επιθέσεις. Η κάρτα νούμερο 5 είναι κανονική attack, η νούμερο 4 είναι η sneak attack και υπάρχει και η νούμερο 6, η internal battle, οι οποίες κάρτες αντιστοιχούν στα mini games που παίζονται με το pixel του Magnavox Odyssey και όπου ο κάθε παίκτης διαλέγει την κάρτα που επιθυμεί ανάλογα με τις ικανότητες του στο εκάστοτε παιχνίδι. Πέρα από όλα αυτά υπάρχουν και 40 κάρτες, οι treasure loot cards. Κάθε κάρτα δίνει και από ένα bonus, από 1 έως 10 chests of gold. Τι γίνεται λοιπόν, ποια είναι η φάση εδώ πέρα? Όταν κερδίζετε, καταρχήν ανακατεύετε τις κάρτες σαν ανατράπουλα. Όταν κερδίζετε μια αντίπαλη περιοχή, παίρνετε μια loot card και 3 πιόνια. Η loot card αυτή σας χρησιμεύει έτσι ώστε αν θέλετε να δωροδοκίσετε άλλο παίκτη για να μην σας επιτεθεί ή για να επιτεθεί σε άλλο χρήστη για τον εκάστοτε γύρο. Οι μάχες φυσικά διεξάγονται πάνω σε αυτό το board, δηλαδή κάθε φορά που θέλει κάποιος παίκτης να επιτεθεί χρησιμοποιείται η ηλεκτρονική πλευρά του παιχνιδιού του Magnavox Odyssey, όπου για παράδειγμα η βασική επίθεση, η νούμερο 5, είναι το pixel του αμυνόμενου εδώ, το pixel του επιτεθέμενου εδώ. Πατάει ο επιτιθέμενος στο χειριστήριο το reset button και εκείνη την ώρα έρχεται το pixel και προσπαθεί να το κατευθύνει με κινήσεις και να το περάσει μέσα από το κάστρο του αντιπάλου. Ο αμυνόμενος αμήνεται κινώντας το pixel του μόνο κάθετα και αν καταφέρει ο επιτιθέμενος να κουνήσει το pixel και να το περάσει από μέσα, έχει καταφέρει και τον έχει νικήσει και έτσι του αφαιρεί ένα πιόνι. Αν για παράδειγμα επιτεθώ εδώ, αν είμαι μπλε και επιτεθώ, παίρνω ένα πιόνι. Τώρα, με τα treasure loot cards μπορείτε όχι μόνο να δωροδοκίσετε κάποιον αντίπαλό σας, δίνοντάς του π.χ. 3 chests of gold, αλλά μπορείτε να αγοράσετε και στρατό. Συγκεκριμένα, με το 4 chests of gold αγοράζετε ένα πιόνι στρατού, με το 8 αγοράζετε 2 πιόνια στρατού, είναι 4 chests of gold για κάθε ένα πιόνι. Και αν αποκτήσετε, αν είστε τυχεροί και αποκτήσετε το 10 chests of gold, αγοράζετε ένα πλοίο. Τι σημαίνει αυτό? Στο παιχνίδι υπάρχουν μέχρι 4 πλοία. Έχουμε 40 κάρτες και υπάρχουν 4 κάρτες δεκάρες. Μόνο με δεκάρα κάρτα treasure loot μπορείτε να αγοράσετε ένα πλοίο. Αν λοιπόν εγώ μου τύχει δεκάρα treasure loot card και καταφέρω να αγοράσω πλοίο, φυσικά και θα αγοράσω πλοίο, το τοποθετώ εδώ και ξεκινάω να κάνω την επίθεσή μου. Ρίχνω ζάρι, το οποίο καθορίζει πόσα τετράγωνα θα κινηθώ. Αν κινηθώ σε τέτοιο τετράγωνο και πάω να κάνω ας πούμε μια επίθεση εδώ, τότε αντίστοιχα η επίθεση θα έχει τον ίδιο αντίκτυπο με μια απλή επίθεση αν πήγαινα απευθείας. Ας δούμε πώς λειτουργεί η επίθεση. Έστω ότι ξεκινάω από εδώ. Ρίχνω ένα ζάρι, μονό ζάρι και φέρνω 4. Κινούμε 4 τετράγωνα. 1, 2, 3, 4. Μπορώ λοιπόν να επιτεθώ στην αντίπαλη περιοχή
Και κατά την επίθεσή μου, στην οποία βέβαια θα επιλέξω ένα από τα 3 cartridges, ο αντίπαλος θα χάσει τις μισές μονάδες του. Αν όμως το πλοίο μου σταματήσει εδώ, τότε η επίθεση θα γίνει κανονικά, γιατί θα υπάρχει τρικυμία, δεν θα επηρεαστεί καθόλου. Αξίζει να σημειώσουμε ότι σε κάθε πλοίο θα πρέπει να βάλετε όσες μονάδες στρατού θέλετε, ανάλογα με το σημείο που θέλετε να ξεκινήσει το πλοίο. Και δηλώνετε το σημείο που ξεκινάτε. Ρίχνετε το ζάρι και το πλοίο μετακινείται αντίστοιχα κάποια τετράγωνα. Υπάρχουν όμως κάποιες παγίδες. Εδώ συγκεκριμένα μας λέει ο χάρτης ότι πρέπει να μετακινηθούμε, αν φτάσουμε εδώ, 10 τετράγωνα. Αν σταματήσει το πλοίο σας στο κάτω δεξιά τετράγωνο, θα χάσετε τη σειρά σας. Αν σταματήσετε εδώ στο θαλάσσιο πλάσμα, θα πάτε 7 τετράγωνα πίσω. Και εδώ, δυστυχώς, αν τύχει και πέστε, θα χάσετε όλους τους στρατούς που έχετε εκείνη τη στιγμή πάνω στο πλοίο. Είναι οι λεγόμενες παγίδες που συναντάμε σε ένα οποιοδήποτε επιτραπέζιο παιχνίδι. Φυσικά είναι περιττό να αναφέρουμε ότι νικητής είναι ο παίκτης ο οποίος θα καταλάβει και τα 12 σημεία στο χάρτη. Πάμε στην 5η δισκέτα, Submarine, το παιχνίδι με τα υποβρύχια, όπου ένας παίκτης προσπαθεί να πετύχει τον άλλο, ένας κινείται υποβρύχι και άλλος προσπαθεί να τον πετύχει. Και η 5η δισκέτα έχει επίσης το Wipeout, το οποίο το αγοράζετε ξεχωριστά και το έχουμε, δεν θα μπορούσαμε να μην το έχουμε, το πρώτο racing που κυκλοφόρησε. Επίσης επιτραπέζιο game. Αυτός εδώ είναι ο πίνακας τον οποίο κρατάτε όσοι παίζετε το παιχνίδι και σχεδιάζετε το που κινούνται τα αμάξια σας. Και αυτές είναι διαφάνειες για την τηλεόρασή σας, μικρή και μεγάλη αντίστοιχα. Ας δούμε λοιπόν πώς παίζονταν το πρώτο racing, το οποίο ήταν αρκετά ιδιόμορφο. Καταρχήν μπορεί να παιχτεί με έως και 4 παίχτες οι οποίοι ξεκινούν από εδώ, από αυτή τη γραμμή αφετηρίας. Αντίστοιχα, στην τηλεόρασή μας υπάρχουν τα pixels. Ο ένας παίκτης, αυτός που αγωνίζεται, έχει το 1 pixel. Ο δεύτερος έχει το pixel του χρονόμετρου. Τι προσπαθεί λοιπόν να κάνει ο παίκτης? Να πάει στη γραμμή τερματισμού χωρίς να συγκρουστεί με το pixel του παίκτη που έχει το χρονόμετρο. Και αντίστοιχα αυτό απεικονίζεται εδώ στο πίνακα. Η κίνηση δηλαδή του κάθε παίκτη απεικονίζεται εδώ με τα αυτοκινητάκια που βλέπετε, τα οποία είναι πιόνια στην προκειμένη περίπτωση. Τι γίνεται λοιπόν? Κάθε παίκτη ξεκινάει με 30 γύρους, 30 πόντους, ας το πούμε έτσι. Μέχρι να φτάσει στη γραμμή τερματισμού, αναγκαστικά θα χάσει πόντους. Πώς χάνει πόντους? Με 3 τρόπους. Καταρχήν χάνει 1 πόντο αν ο δεύτερος παίκτης περάσει το timer, το pixel του timer, από την αριστερή πλευρά στην δεξιά της τηλεόρασης. Με αυτόν τον τρόπο χάνει 1 πόντο, έναν γύρο, ας το πούμε έτσι, από τους 30 που έχει. Χάνει επίσης 2 πόντους, δηλαδή 2 γύρους, αν το pixel του βγει εκτός τροχιάς. Αν δηλαδή βγει εκτός τροχιάς, κάτι που είναι σχετικό και γίνεται συνεννόηση μεταξύ παιχτών, τότε χάνει 2 γύρους. Το να χάσει κάποιος 5 γύρους, η χειρότερη περίπτωση, είναι ο παίχτης που ελέγχει το πρώτο pixel να συγκρουστεί με τον παίκτη που ελέγχει το δεύτερο pixel, που απεικονίζει το χρόνο. Το οποίο pixel πηγαίνει από αριστερά προς τα δεξιά. Αν συγκρουστεί κάπου εδώ μέσα στην οθόνη, χάνει 5 γύρους από τους 30 που έχει. Οπότε τι γίνεται? Με το που να φτάσετε στον τερματισμό με το αμάξι σας, υπολογίζετε ένα σκορ ανάλογα με το πόσους γύρους έχετε χάσει. Αν ας πούμε έχετε χάσει, λέω εγώ, 5 γύρους επειδή συγκρουστήκατε με το pixel και άλλους 2 γύρους γιατί βγήκατε εκτός τροχιάς, 7, και άλλες 4 φορές το timer πήγε στα δεξιά, 11, άρα 30 μείον 11 θα έχετε ένα σκορ 19 γύρων, 19 πόντων, αυτό θα είναι το σκορ σας. Οπότε όλοι οι παίκτες καταγράφουν το σκορ και έτσι όποιος έχει το μεγαλύτερο σκορ σε γύρους κερδίζει. Η κίνηση των αυτοκινήτων γίνεται σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Αν κάποιος παίκτης σταματήσει σε pit stop, ανάλογα με την κίνησή του στην οθόνη εδώ σημαδεύουμε και μέχρι που έχει φτάσει ο καθένας, εμφανίζονται αυτές οι 2 καρτούλες όπου τραβάει μια random κάρτα, όποια θέλει, και του λέει τι θα γίνει. Skip this pit stop, του δίνει ένα extra turn, οπότε μπορεί να κινηθεί παραπάνω. Υπάρχουν όμως και άλλες κάρτες που δίνουν penalties, όπως για παράδειγμα move back one space, όπου πρέπει να μετακινηθεί ένα βήμα πίσω. Use to cancel any pit stop card. Το κρατάτε και μετά ακυρώνετε κάποιο μελλοντικό pit stop. Έτσι αντίστοιχα υπάρχουν διάφορες ενέργειες που γίνονται και αυτό είναι το πρώτο racing, το οποίο είχε και τη μορφή επιτραπέζιου παιχνιδιού, αλλά είχε το χαβαλέτο και ήταν έτσι αρκετά απλό και απευθυνόταν και σε casual gamers. Και τώρα περνάμε στην 6η δισκέτα, όπου εδώ έχουμε το παιχνίδι τζόγου του Magnavox Odyssey. Ρουλέτα. Είναι σφραγισμένες οι μάρκες που έχουμε, έτσι για να τις κρατήσουμε.
αλλά οποιασδήποτε μάρκες χρησιμοποιήσετε είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς. Και εδώ είναι τα χρήματα. Αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε πραγματικά χρήματα, υπάρχουν και τα fake χρήματα του Magnavox Odyssey. Οπότε ό,τι πρέπει, παιδιά, για τις γιορτινές ημέρες, μια ρουλέτα, τζογάρετε. Και πώς παίζετε τώρα? Απλά τοποθετούμε τις μάρκες στα σημεία που θέλουμε να τζογάρουμε, βάζουμε και τα χρήματα που θέλουμε να ποντάρουμε ο καθένας. Ο νικητής φυσικά τα παίρνει όλα. Και στο χειριστήριο, πατώντας το reset button, το pixel πάει και κάθεται σε ένα τυχαίο σημείο της ρουλέτας. Και έτσι αντίστοιχα, ανάλογα με το που έχουμε ποντάρει τις μάρκες μας, κερδίζουμε τα χρήματα που έχουν ποντάρει όλοι οι παίχτες μαζί. Το επόμενο παιχνίδι λέγεται Stage και έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Κάνουμε το ίδιο ακριβώς, δηλαδή το reset button έχει προγραμματιστεί έτσι ώστε να το πατάμε και να κάθεται το pixel σε τυχαίο σημείο της οθόνης. Οπότε, ανάλογα με το που θα κάτσει, θα πρέπει ο παίχτης να πει και το ποια πολιτεία είναι αυτή. Για να επιβεβαιώσει την ορθότητα της πληροφορίας, η Magnavox μας έχει και διάφορες κάρτες όπου λένε αντίστοιχα την κάθε πολιτεία. Illinois, Washington, Utah, Alabama και ούτω καθεξής. Και εδώ μας δείχνουν αντίστοιχα που βρίσκεται η κάθε πολιτεία. Αυτό αφορά κυρίως βέβαια τους μικρούς Αμερικανούς φίλους μας, gamers τότε, οι πρώτοι gamers, όπου μπορούσαν μέσω των παιχνιδιών να μάθουν και γεωγραφία. Προχωράμε στη δισκέτα νούμερο 7, την οποία αγοράζεται ξεχωριστά. Είναι το volleyball, όπου εδώ σε αντίθεση με το Pong, το pixel στην οθόνη ακολουθούσε μια πιο παιχνιδιάρικη έτσι τροχιά. Εδώ είναι και οι οδηγίες για να ξέρουν οι παίκτες το σύστημα βαθμολόγησης. Έχει έτσι μια παραλλαγή σε σχέση με το απλό Pong. Η 8η δισκέτα του Magnavox Odyssey είναι το handball. Αυτές είναι οι δύο διαφάνειες του. Η διαφορά του σε σχέση με τα υπόλοιπα cartridges είναι η εξής. Ότι οι δύο παίχτες που διαγωνίζονται θα πρέπει να πετάξουν το pixel στον τοίχο και όταν γυρίσει πίσω να το χτυπήσει ο άλλος παίχτης. Αν το προσπεράσει και δεν το χτυπήσει, τότε καταλογίζεται πόντος για αυτό που πέτυχε το τελευταίο χτύπημα. Είναι το λεγόμενο squash. Υπάρχει και άλλη μια διαφάνεια, το basketball, πάλι για τη δισκέτα 8, η οποία λειτουργεί με τρόπο παρόμοιο με τον οποίο την περιγράψαμε. Και τώρα περνάμε στις τελευταίες δισκέτες, τις 9 και 10, οι οποίες παρέχονται με το Shooting Gallery του Magnavox Odyssey. Είναι το γνωστό rifle, το οποίο πρέπει να σας πούμε ότι χρησιμοποιήθηκε στην πρώτη κονσόλα, το Magnavox Odyssey. Από εδώ ξεκίνησε το motion gaming κατά κάποιο τρόπο που το ξέρουμε σήμερα, ή τέλος πάντων ο πρόγονός του. Ήταν ένα κλασικό shotgun που χρησιμοποιούσαμε στα Luna Park τότε, ένα light shotgun, και μαζί έρχονται και οι δισκέτες 9 και 10. Εδώ είναι οι οδηγίες του. Το rifle μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο σε CRT τηλεόραση. Αξιοποιεί και αυτό τα ηλεκτρόνια και το μαγνητικό πεδίο της CRT τηλεόρασης για να μπορέσει να λειτουργήσει. Ο τρόπος χρήσης του είναι απλός. Έτσι οπλίζει. Και έτσι πυροβολάμε. Στην οθόνη εμφανίζεται ένα pixel και αυτό αντίστοιχα δηλώνει το στόχο μας. Ας δούμε τώρα και τις διαφάνειες των δύο δισκετών του Rifle. Ξεκινάμε από την 9, η οποία έχει δύο games. Είναι το Prehistoric Safari, έτσι ονομάζεται, όπου πάλι εμφανίζεται το pixel σε διάφορα σημεία. Οι οδηγίες λένε ότι θα πρέπει να σταθείτε 6 πόδια απόσταση από την οθόνη, δηλαδή 1,8 μέτρα. Ο πρώτος παίκτης πυροβολεί, ο δεύτερος μετακινεί το pixel πάνω στο τέρας που θέλει να πυροβολήσει ο πρώτος παίκτης. Οι πόντοι έχουν ως εξής: οι υπτάμενοι δεινόσαυροι και οι μαϊμού δίνουν από 10 πόντους, τα ζώα κάτω αριστερά και κάτω δεξιά δίνουν από 7 πόντους και όλα τα υπόλοιπα ζώα δίνουν 5 πόντους. Στο τέλος του παιχνιδιού, αφού ο ένας παίκτης ρίξει 15 βολές, αλλάζουν οι ρόλοι και φυσικά σημειώνεται το σκορ του καθενός στο αντίστοιχο board που έχετε δει στο ξεκίνημα του unboxing. Η δεύτερη παραλλαγή της δισκέτας 9, Dogfight, στο οποίο θα πρέπει να στοχεύσετε το pixel που περνάει σε διάφορα σημεία της οθόνης. Η τρίτη διαφάνεια είναι το Shootout, όπου όπως ορίζει κάθε spaghetti western στην Αμερική, εισβάλλετε σε ένα μπαρ και θα πρέπει να καθαρίσετε τους διάφορους μπιστολέρο που σας την έχουν στημένη. Η δέκατη και τελευταία διαφάνεια που θα δούμε είναι το Shooting Gallery,
Όπου εδώ η διαφορά είναι ότι το Pixel περνάει από αριστερά προς τα δεξιά στην οθόνη και μόλις φτάσει σε σημείο που μπορείτε να το πετύχετε, του ρίχνετε και κερδίζετε αντίστοιχα τον πόντο. Παίζει ρόλο και το speed που θα ορίσετε από το Magnavox Odyssey, γιατί υπάρχει ρυθμιστής ταχύτητας όπως έχουμε δείξει. Ανάλογα με το πόσο έντονα τον έχετε, τόσο πιο πολύ αυξάνεται και το επίπεδο δυσκολίας. Εδώ σας έχουμε συγκεντρώσει τα extra games του Odyssey που διαθέτουμε. Το Fan Zoo, το Shooting Gallery με τα δύο games μαζί και το Rifle, το Invasion, το παιχνίδι στρατηγικής, το Wipeout, το Racing, το Volleyball και το Handball. Είναι τα games μιας άλλης εποχής, της πρώτης εποχής που μπήκαν οι κονσόλες στα σπίτια μας. Στα σπίτια των Αμερικανών βέβαια, όχι στα σπίτια μας, γιατί έχουμε την τιμή να διατηρούμε αυτά τα games στη συλλογή μας και που υπάρχουν απειροελάχιστα κομμάτια αυτή τη στιγμή στον κόσμο και που είμαστε από τους λίγους που τα έχουμε στην κατοχή μας και είμαστε πραγματικά πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Αυτό είναι λοιπόν το Magnavox Odyssey, η πρώτη κονσόλα που κυκλοφόρησε ποτέ. Για να λειτουργήσει, για να ανάψει, ας το πούμε έτσι, θα έπρεπε να το έχετε τοποθετήσει μπαταρίες ή να το έχετε συνδέσει στο ρεύμα, ένα από τα δύο, και η κονσόλα ξεκινούσε μόνο αν τοποθετούσατε το cartridge σε αυτήν εδώ την υποδοχή. Αφαιρώντας το cartridge, έσβηνε και η κονσόλα. Δεν υπάρχει δηλαδή με απλά λόγια on-off button, όπως σε όλες τις μετέπειτα κονσόλες. Το Odyssey που βλέπετε είναι η πρώτη σειρά κονσολών Magnavox Odyssey που κυκλοφόρησαν, αλλά για να μην αισθάνετε μοναξιά, εμείς του φέραμε και ένα δεύτερο Magnavox Odyssey. Σειρά 2. Οι διαφορές του σε σχέση με την πρώτη σειρά ήταν ότι διέθετε κίτρινο χρώμα, είχε το λογότυπο της Magnavox εδώ ακριβώς, η οποία δεν το είχε τοποθετήσει στην πρώτη της κονσόλα. Προφανώς ήθελε να καταλάβει ο κόσμος ότι το έχει κατασκευάσει η ίδια, να δώσει και ένα brand στην εταιρεία της. Και τα χειριστήριά του είχαν τη διαφορά ότι αποτελούνταν από δύο χρώματα, άσπρο και κίτρινο. Είχαν αυτή τη διχρωμία την περίεργη που βλέπετε. Δεν ξέρουμε αν έγινε επίτηδες αυτό ή αν όντως χρησιμοποιήθηκαν κομμάτια από την κατασκευή του πρώτου χειριστηρίου επειδή περίσσευαν και αξιοποιήθηκαν και στο δεύτερο. Πάντως είχε άσπρο και κίτρινο χρώμα. Και τώρα νομίζω ότι αυτή εδώ η οικογένεια που βλέπετε θα έχει πολύ όμορφες ιστορίες να διηγηθεί μεταξύ της. Είναι πραγματικά μια κονσόλα που φέρει μεγάλη ιστορία στην πλάτη της, το Magnavox Odyssey, και που αν δεν υπήρχε ποτέ, τότε η ιστορία των games μπορεί να μην ήταν αυτή που ξέρουμε σήμερα. Αντιλαμβάνεστε ότι αν δεν είχε προηγηθεί αυτή η προσπάθεια της Magnavox, ίσως και άλλες εταιρείες όπως η Atari αργότερα να μην είχαν επιχειρήσει τα γνωστά αποτελέσματα που άφησαν επίσης ιστορία, όπως το Atari 2600, το οποίο θα δούμε σε μελλοντικό επεισόδιό μας. Σε κάθε περίπτωση ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας, όλοι οι retro gamers αλλά και οι νεότεροι που θέλετε να γίνετε retro gamers. Αυτό ήταν το unboxing του Magnavox Odyssey και εμείς σας αφήνουμε με αυτά τα πολύ ωραία πλάνα. Αυτό ήταν το Magnavox Odyssey, η πρώτη κονσόλα που δημιουργήθηκε ποτέ, το 1972. Από τότε μέχρι σήμερα πολλά έχουν αλλάξει φυσικά και το ξέρετε πολύ καλά όλοι σας. Το 1973 ο Ralph Baer είχε προτείνει στην Magnavox να προσθέσουν και ήχο στην κονσόλα. Τελικά η Magnavox αρνήθηκε. Από ό,τι φαίνεται ο Γερμανός είχε πολλές ιδέες σχετικά με την κονσόλα για το μέλλον. Και φυσικά τις ιδέες αυτές τις αντέγραψαν και άλλες εταιρείες αργότερα, καθώς όπως ξέρουμε από το 1975 που η Atari κυκλοφόρησε το Pong, είχε ήχο, έστω αυτά τα απλά beep, και αργότερα αυτοί οι ήχοι εξελίχθηκαν ακόμη περισσότερο, όπως π.χ. στο Atari 2600 του 1978. Το Magnavox Odyssey πούλησε 330.000 κομμάτια και νομίζω ότι του οφείλουμε πάρα πολλά όλοι εμείς οι gamers για την κληρονομιά που μας έδωσε. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους retro gamers που μείνατε κοντά μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share, subscribe φυσικά στο κανάλι μας και τα λέμε και μέσω του gameworld.gr, όπου στο forum έχουμε ειδικό subforum retro για να συζητάμε και όλα τα παλιά retro games. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, γιατί πλέον κάθε Κυριακή θα είμαστε κοντά σας, για το Retro Gamers 3, να είστε όλοι καλά!